ταξιάρχη. Τα έχουν κάνει όλα πουτάνα εδώ μέσα. Βέλο. Και πλάκα. Και πλάκα, μωρέ. Δεν ξέρω τι έγινε. Για πλάκα λέει. Έτσι για την πούτσα και ακολουθούν κι άλλα. Και σαν είδα την παλιά που είναι. Εδώ με δείχνει, ρε, τώρα είναι γκέι. Κάτσε μη σπάσε, μάλλον. Μαλακά. Σαν είδα να σου πω πως πάει. Την πας πίσω από τη σκηνή λέει και πηδάς. Φτιάχνω. Τα όργια της κατασκήνιας. Φύγε. Τα ράφια έτσι. Αυτός δεν μ' αλλάξει την ύπα το μαλάκας. Ο Ήμο. Ποιος είναι ο Ήμο? Το βλέπεις τώρα, αυτό στον κόλο σου παίρνει. Ο Ήμο. Πάμε να πάρω τηλέφωνο, ρωτούμε πάντα. Πάμε να πάρω τηλέφωνο λέει άλλο. Ρε, κόψε. Σούτ εσύ. Ο Τσογιαννόπουλος Ορέστιος, ορφανός αστυνάπαχτος Σκάστε ρε μαλάκα! του Λάρνακα, Ναι! Ζωγόπουλος Λίγος Λάρνακα, Ταλαγιάννης, Γεράσιμος Ναύπακτο, Κόκκινος Λίγος Γερακόπουλος Ναύπακτο, να προσέχεις. Όχι Βασίλη. Ο Τσογιαννόπουλος Ορέστιος Ναύπακτο, ορφανός. Όχι Βασίλη. Βασίλη όχι Βασίλη. Γεωργακόπουλος Ναύπακτο, να προσέχεις το δίπλο του πριν πόνο. Η σκηνή διαλύθηκε. Εκτόνωση. Τα έχουμε σπάσει. Λέει το Βασίλη θα το πάει στο σούλι. Ποιος είναι ο Βασίλη? Α, ναι, Άκυρα. Εμένα λέει θα τον πάει στη Λάρνακα. Θα μου πάει στη Αφήφα πες. Και το κολλάς πολύ. Λάβει μια μάτα. Ο γαμημένος. Μαλάκα! Ούτε στο τηλέφωνο πρέπει να μιλήσει ο παλιοκαριόλι. Εντάξει, σε κάρφωσαν και εμείς το ψυχαλπώσουμε. Πού το κουτάρικα μου. Ρε αυτό, πού το πήγαμε. Μόνο το κουτάρικα. Μόνο το κουτάρικα. Καλό είναι. Μας έσπασε μέρα. Μες στην κατασκήνωση. Έλα, το κοντάκι. Εδώ, πάει για αυτό. Άντε καμίς και τζες. Πάνω κάτω. Ας μας διώξετε με τι άλλο θα μας κάνει δηλαδή. Θα μας κλάσει. Δεν είμαστε καλά. Έχεις κάρτα ρε. Έχεις κάρτα. Φεύγουμε έτσι κι αλλιώς γιατί αν δει αυτά που κάναμε